Να μην τους καλύπτεις. Πού? Εκεί. Hey! Έλα, φωτογραφία. Εγώ το χάλι μου. Δεν το θυμάμαι, Στεφανάκο. Βάζ' το δίπλα. Δεν έχω καραμπίνα, αρμάζει. Έλα, Τζένι. Τσα. Τζένι, τσα. Γέλα και λίγο, μην κάβεις έτσι. Πολύ ωραία, καλά πας, πολύ καλά. Εκεί. Τώρα το στέσαι. Έλα. Τάκο. Δεν με νοιάζει να του πει και στην κάρι μου. Αυτό περιμένω να κάνω τα γενέθλια και μετά να στρώσω. Τζένι. Κατέβηκες, ωραία. Τζάμπα είναι στόλη, κάνω να τρυπήσει μη σε νοιάζει. Για κοίτα. Βγάζω και την Τζούλια, τη Μούργα. Γέλα, ωραία. Περίμενε. Στεφανάκο, μην με κρατάς. Έτσι και το αγαπημένα. Τζούλια. Τζούλια. Απλώς εγώ δεν τραβάω πολλές γιατί δεν βολεύω. Δεν είναι και ό,τι καλύτερο για τα σκηνιά αυτό. Ναι. Δεν το... Δεν έχω το σκηνή. Δεν μου το. Τη δουλειά έχεις Για να μην σε δυσκολίες. Έλα. Κοιτάς. Όχι έτσι ρε Τζούλια, πώς θα σε βγάλω έτσι φωτογραφία, ούτε το τσούρις δεν βγαίνει έτσι. Τι θες? Γιατί είδαμε στον αέρα, αυτό που λένε. Αυτό που λέει την ανασκόπηση. Ναι, αφού έχει το κουμπάκι εδώ πάνω. Ήταν μπροστά.